Γεια σας μάγκες, λοιπόν, σήμερα θα επισκεπτούμε την πιο επικίνδυνη παραλία σε όλο το Αγκίστρι. Λοιπόν, εκεί δεν έχουν γίνει πολλά ατυχήματα, βασικά δεν έχει γίνει κάποιο ατύχημα, γιατί οι κάτοικοι του νησιού δεν έχουν πάει ποτέ, οι τουρίστες πάνε μόνο συγκεκριμένοι που ξέρουν τα κόλπα. Παλιά ήταν πιο ωραία αυτή η παραλία, όμως τώρα λόγω καιρικών φαινομένων και η στάθμη του νερού ανέβηκε, όλα αυτά η παραλία χάλασε δυστυχώς. Και κάτι ξέχασα ρε παιδιά, το πιο σημαντικό ρε. Λοιπόν, να πατήσετε το like, το καμπανάκι και το subscribe. Ωραία, είμαστε έτοιμοι και πάμε. Ωραία που είναι. Παιδιά, έχουμε και το φίλο μας τον έκανα, απλά την κάμερα. Ωραία φίλε, τι ωραίο την τούμπανο μέρος. Κοίτα φίλε. Δεν υπάρχει άλλο εδώ, στο δάσος. Καλά, αυτό παντού υπάρχουν, αλλά είναι ωραία. Αυτά εδώ τα μικρά παιδιά τι είναι, απαντήστε στα σχόλια. Δεν είναι κομπό. Τι άλλο σαν και παιδιά, λοιπόν, εδώ πέρα είναι η πιο επικίνδυνα μονοπάτια για να κατεβείς. Έχουν έρθει δύο φίλοι μου, δεν καταφέρουν να κατεβούν κάτω στην παραλία, όμως από εδώ παραλίγο να πάθουν ράματα. Λοιπόν, και από εδώ όταν κατεβαίνεις για να δεις από πάνω την παραλία, η μαγευτική παραλία, είναι πολύ ωραία, πρέπει να ανεβείς από αυτά εδώ τα βράχια. Λοιπόν, τώρα έχει κι άλλο μονοπάτι που είναι το πιο, να το πω, ασφαλές. Γιατί είναι ασφαλές. Κοιτάξτε. Και από εδώ είναι η μαγευτική παραλία. Ωραία, αλλά είναι σαν γκρεμός εδώ πέρα και ναι. Από εδώ παιδιά είναι μια παραλία γυμνιστών. Είναι κανονικά, αλλά έρχονται και πολλοί με μαγιό. Και εμείς που είμαστε από τους ανθρώπους της τάξης και ηθικής που φοράνε μαγιό και τέτοια, δεν θα κολυμπήσουμε, αλλά θα πάμε να δούμε την ωραία παραλία. Και αντίο! Βγήκαμε από αυτό εδώ το πράγμα και πέσαμε εδώ πέρα. Ήταν τόσο επικίνδυνο, αλλά εμείς θέλουμε περιπέτειες και δύσκολες καταστάσεις. Οπότε πηδήξαμε με δυσκολία, αλλά δεν μπορούσαμε να τραβήξουμε το πλάνο. Συγγνώμη, γιατί ήταν πολύ επικίνδυνο και μπορούσαμε να πέσουμε άμα τραβάγαμε και το πλάνο. Οπότε πάμε να κατεβούμε τώρα. Πάμε έτσι. Εδώ. Να σταθούμε εκεί. Πάμε. Μπορούμε να κλείσουμε λίγο. Από εδώ, όπως είδατε και στο βίντεο, παραλίγο να φάω γλίστρα. Θα είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Έλα λίγο από εδώ τώρα. Τώρα άλλο δύσκολο κομμάτι. Εδώ. Ορίστε, κατέβηκα. Εδώ είναι δύσκολο. Ελάτε από εδώ. Εδώ. Τώρα πάμε από εδώ. Πρέπει να κρατηθούμε από εδώ. Ωραία. Όπα, τώρα είναι λίγο πιο κομμάτι. Ελάτε από εδώ έτσι. Κοιτάξτε από εδώ τα βράσια. Να σου πω και κάτι άλλο. Από εδώ έχουν ανεβεί πολλοί άνθρωποι και έχουν κατεβεί. Και θα πρέπει να πάω από εδώ και πρέπει να κλείσουμε λίγο. Αντίο. Παιδιά, από εδώ είναι μαγευτικές πέτρες έχει, πολύ ωραίες. Παρόλα αυτά μεταξύ μας τώρα είδαμε και να γυμνώ. Αφήστε το.
Πάμε τώρα. Εκεί πάμε, δείξε. Έχουμε κάνει σκηνή. Εκεί είχε σκουπίδι και διάφορα άλλα. Από εδώ. Είναι μια μεγάλη πέτρα. Από μισό λεπτό, παιδιά, να κλείσουμε. Είναι μια μεγάλη πέτρα. Εδώ ανέβηκε πολύ σταθμή νερού. Παλιά στάθμη του νερού ήταν από εκεί πιο πίσω, όμως τώρα άλλαξε. Και ήταν ωραία να ξαπλώνεις εδώ πολύ ώρα. Όπως παιδιά που θα κάνετε. Αυτό από εδώ να χαλάει. Και πάμε από εδώ. Εδώ παιδιά είναι άμα σου πέσει εδώ παιδιά είναι πιο μεγάλη κουβέντα χωρίς ποτέ. Να σας γνωρίσω δύο μεγάλη δουλειά που πίσω. Λοιπόν, σκέφτομαι μια ιδέα, αλλά δεν νομίζω να είναι καλή. Λέω να ανεβούμε. Δεν ξέρω, θα το σκεφτούμε. Πάει. Υπάρχει μια άλλη φιλιά, όχι αλλά ερχόταν το νερό μέχρι εδώ. Εδώ παιδιά έκανε φωτογραφίες και ένα ψόφιο καλαμάρι που θα χώριζαν. Ωραίο. Πώς το κάνανε ρε φίλες. Πω, ωραίο. Είναι ο Σατανάς και το σύμβολό του. Δεν ξέρουν ακριβώς τι σημαίνει κόλαση. Γι' αυτό μιλάνε. Για πάμε από εδώ. Δεν μένουν εδώ. Να, αυτό είναι το καλαμάρι. Τώρα πια έχει γίνει πολύ μικρό, παιδιά, γιατί ξεράθηκε. Παλιά ήταν μεγάλο. Πάμε. Κοίτα, εκεί πέρα ρε το ξύλο. Πάμε. Δεν σπρώτσουμε την κάμερα. Πάμε να ανεβούμε. Λοιπόν παιδιά, άμα θέλετε να ανεβούμε στις σπηλιές, παρακαλώ κάντε όλοι ένα like, μία εγγραφή, παρακαλώ, πολλές εγγραφές και προβολές και να πάμε μέσα εκεί.